το Πολυτεχνείο αποτέλεσε το λίκνο, να το πω έτσι, ενός μεγάλου λαϊκού ριζοσπαστισμού που εκδηλώθηκε τα επόμενα χρόνια. Σημάδεψε την ελληνική κοινωνία ακόμα και μέχρι τώρα. Δεν υπάρχει χώρα στην Ευρώπη, δεν ξέρω παραπέρα, που να γίνεται κάθε χρόνο πορεία στην Αμερικάνικη προσβία για 51 χρόνια. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Σπάνε ένα-ένα του κόσμου τα κολαστήρια. Κι είναι τα τείχη της Βαστήλης μεγαθύρια. Είναι τα τείχη της Βαστήλης μεγαθύρια. Στα τείχη των ελάχιστων πέφτουν εκατομμύρια. Η ιστορία ξεκινάει πριν την Ιταλία. Έχω τελειώσει το γυμνάσιο. Δουλεύω λίγο γιατί δεν έδωσα ούτε εξετάσεις, ούτε... Όλοι μου οι φίλοι είχαν μπει σε διάφορες σχολές, μαθητές, αυτά και τα λοιπά, είχαν πάει στο εξωτερικό. Οπότε εγώ εργάστηκα σε ένα αρχιτεκτονικό γραφείο. Το Οκτώβρη του 1973 έκανα τα χαρτιά μου και πήγα στην Ιταλία. Όταν πήγα στην Ιταλία έπαθα ένα σοκ. Το πρώτο σοκ είναι ότι η Ιταλία είναι όλη κόκκινη. Κόκκινη γιατί έχει γίνει το πραξικόπημα στη Χιλή και γίνονται τεράστιες διαδηλώσεις ενάντια στο πραξικόπημα στη Χιλή. Εκεί πέρα στην Ιταλία ήρθα σε επαφή με το σύλλογο των φοιτητών, Δημοκρατικό Σύλλογο, που ήταν πιο οργανωμένα τα πράγματα εκεί και έτσι άρχισα να έχω επαφές με το ΑΜΕ, Αγωνιστικό Μέτωπο Ελλήνων Εξωτερικού, που ήταν μια μετοπική οργάνωση της Οργάνωσης Μαρξιστών Εθνών της Ελλάδας, που μετά έφτιαξε το ΚΚΕ Λάμδα στην Ελλάδα. Το πρωί της 17ης, ήταν να γίνει μια διαδήλωση των Ιταλών. Εγώ πήγαινα και στη διαδηλώση των Ιταλών. Εκεί οι Έλληνες ήμασταν ένα γκέτο σε σχέση με την Ιταλική κατάσταση. Εγώ πήγαινα να πάρω μια μυρωδιά κτλ. Και όταν ήμουν εκεί μου λέει ένας κομπάνιο entrato il carro armato Πολυτέχνικο. Μπήκε το τάγκ στο Πολυτεχνείο. Αμέσως έπεσε συναγερμός σε όλο το σύλλογο. Βρεθήκαμε στο Circo Lesto Ove στη Φλωρεντία. Κάναμε μια συγκέντρωση μεγάλη, τραγουδούσαμε τραγούδια. Παιδιά, βγείτε στους δρόμους και τέτοια και τα λοιπά. Κάναμε ένα αυθόρμητο συλλαλητήριο μέσα στη Φλωρεντία. Το Πολυτεχνείο είναι 17, γύρω στις 15-17 Δεκέμβρη ήρθα στην Αθήνα. Μίλησα με πολλούς φίλους μου που είχαν πάρει μέρος στο Πολυτεχνείο. Παραδείγματος χάρη, μαθήτρια μια φίλη μου, η Γιούλη, θα πω τα μικρά τους μόνο ονόματα, γλίτωσε όταν την πηγαίναμε το ασθενοφόρο στο νοσοκομείο, γιατί της δώσαν μια άσπρη μπλούζα, γιατί ήταν η ασφαλή της αστυνομία στα νοσοκομεία και δέρναν και συλλαμβάναν στα νοσοκομεία. Ο Κώστας, παιδικός μου φίλος και κολλητός μου δηλαδή. Αυτός ήταν στο Πολυτεχνείο, πίσω από ένα περίπτερο, ένας αστιφύλακας με ένα καδρόνι, του ρίξε μια στη πλάτη, τον σακάτεψε. Σωθήκανε σε κάτι σπίτια περίοικων δίπλα στο Πολυτεχνείο, ανοίγαν τις πόρτες και βάζαν μέσα κόσμο. Αυτό που θέλω να πω που είναι εντυπωσιακό, είναι η μάνα μου που ήταν απολυτικ. Το Πολυτεχνείο το είχε πάντα στην καρδιά της διαφορετικά. Δηλαδή, τα παιδιά του Πολυτεχνείου δεν το συζητούσε καθόλου. Μάλιστα αργότερα σε ένα ταξί που ένας μίλησε κάτι για τα παιδιά του Πολυτεχνείου, αυτό του λέει σταμάτα να κατέβω. Η παλιότερη γενιά, ας πούμε, δεν είχε έναν ριζοσπαστισμό μέσα της. Είχε φάει ήττες μεγάλες. Και έτσι έπρεπε να βγει μια νέα φουρνιά, η οποία ξεκίνησε μέσα από το φοιτητικό χώρο, που ήταν κόσμος που δεν είχε μια πείρα όπως είχαν οι προηγούμενες γενιές, ας πούμε, αλλά υπήρχε ο Γαλλικός Μάης που κάτι είχαμε ακούσει. Υπήρχε ο Τσε που κάτι είχαμε ακούσει για το Τσε και αφίσες του και αυτά και τα λοιπά. Υπήρχε το Φράουλες και αίμα η ταινία. Υπήρχε το Woodstock. Υπήρχαν όλα αυτά που δεν μπορούσαν να εκφραστούν ανοιχτά, αλλά ερχόντουσαν και αυτά τα κύματα δημιουργούσαν, και γι' αυτό θέλω να πω ότι και η εξέγερση του Πολυτεχνείου είναι ένας τρόπος που δεν είναι ο κλασικός τρόπος που ήταν αυτό που είχαν στο μυαλό τους τα κόμματα, οι οργανώσεις, πώς το λένε, ο παλιός πολιτικός κόσμος.
Και γι' αυτό και στην αρχή το εχθρεύτηκαν. Άλλο τι λένε μετά, δεν θέλαν να γίνει κατάληψη, θέλαν απαγκίστρωση, θέλαν σκέτο αντιχουντικό αγώνα, δεν θέλαν να λες ότι είσαι ενάντια στον ΝΑΤΟ και τους Αμερικάνους και αυτά κτλ. Θέλαν ένα πράγμα πιο μαζεμένο, πιο αυτό κτλ. Και γι' αυτό και υπήρξε και μια διαπάλη μες στο Πολυτεχνείο ποια θα είναι η κατεύθυνση και η γραμμή, και αν θα κάνουμε κατάληψη θα κάνουμε κάτι άλλο, δηλαδή θα φύγουμε. Η γραμμή τους ήταν ελάτε να φύγουμε, να βρούμε έναν τρόπο να φύγουμε. Αυτή ήταν η γραμμή και της ΚΝΕ και του Ργαφεραίου και τα λοιπά, ας πούμε, μέσα εκεί πέρα. Και μες στο θώρακα κρύβω ένα μαύρο κόρακα. Προσέχει όλα τα αδέρφια μου, στραβό κοιτάει τον κόλακα. Κι είναι τα τείχη σου σαν κύματα πελώρια. Αυλώνα, άλλη κάρνα στο κορυδάλο και μόρια. Ο Καραμαλής το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να προκηρύξει εκλογές 17 Νοέμβρη. Αυτό για έναν μεγάλο αριθμό αγωνιζόμενων φοιτητών που ήταν φοιτητές που είχαν περάσει την παρανομία μετά το Πολυτεχνείο και μετά είχαν ξαναγυρίσει στις σχολές τους, κόσμος που είχε αρχίσει να μπαίνει μέσα σε όλο αυτό το στίβο συνελεύσεων, συγκρότησης συλλόγων και πραγμάτων, μια διεργασία μεγάλη και κινητοποιήσεων που οργανώναν οι φοιτητές εκείνη την περίοδο, ήταν μια μεγάλη πρόκληση. Υπήρξε μια μεγάλη κίνηση που επέμενε ότι πρέπει να γιορταστεί το Πολυτεχνείο πριν τις εκλογές. Και αυτή η κίνηση ξεκίνησε από ανθρώπους που ήταν στην Συντονιστική Επιτροπή Κατάληψης, ήταν σε κάποιους συλλόγους και σε κάποιες δυνάμεις, αλλά το επίσημο κομμάτι της επίσημης αριστεράς συμφώνησε να αναβληθεί ο γιορτασμός να γίνει στις 24 Νοέμβρη, γιατί προείχαν οι εκλογές. Μια πρώτη μεγάλη πολιτική μάχη μέσα στο φοιτητικό χώρο γίνεται για το αν θα γιορταστεί στις 15 το Πολυτεχνείο ή στις 24. Στις 15 λοιπόν μαζεύονται 50.000 άτομα και κάνουν μια πορεία από το Πολυτεχνείο ως τη Κεσαριανή. Αυτή είναι μια πολύ μεγάλη στιγμή, γιατί θέλω να τονίσω τη σημασία αυτών των 50.000 που μαζεύτηκαν τότε, γιατί ήταν, να το πω έτσι, οι αγωνιστές οι οποίοι θα πάρουν μέρος σε όλους τους αγώνες μετά στη μεταπολίτευση. Για αυτή την πορεία δεν μιλάει κανείς σήμερα. Δηλαδή όταν θα δεις αφιερώματα, είδα πολλά αφιερώματα φέτος, από διάφορους που προέρχονται από το Ργαφεραίου, από την ΚΝΕ, αυτά κτλ. Λένε κάποια πράγματα, αυτό δεν υπάρχει πουθενά, σαν να μην συνέβη. Στις 24 του μήνα κατεβαίνει 1 εκατομμύριο κόσμος όμως στον επίσημο γιορτασμό. Και θέλω να πω δηλαδή ότι μπορεί να υπάρχει ένα αγωνιστικό κομμάτι των 50.000, υπάρχει όμως και μια τεράστια μάζα, δημοκρατική, αντιφασιστική, δεν ξέρω τι κτλ., η οποία εκφράζεται, δηλαδή ήθελε και εκλογές, έβγαλε 56% το Καραμαλή όμως, εντάξει, εκείνη την εποχή, 220 έδρες η δεξιά στη Βουλή. Δεν αστειευόταν ο Καραμαλής στο να χτυπήσει αυτό το μεγάλο λαϊκό κίνημα που υπήρχε εκείνη την εποχή. Και έτσι από το 1975 αρχίζουν μεγάλες επιθέσεις απέναντι σε πολύ μεγάλες διαδηλώσεις. Δηλαδή 21 Απρίλη που γίνεται για το πραξικόπημα μια τεράστια διαδήλωση, χτυπιέται με τρόπο που ούτε καν μπορεί να το φανταστείς. Το 1976 όμως απαγορεύεται. Πάει μέχρι τη Βουλή. Το 1977, επειδή γίνονται οι εκλογές σε 2-3 μέρες μετά τις 17 του Νοέμβρη, απαγορεύουν κάθε συγκέντρωση έξω και γύρω από το Πολυτεχνείο, επειδή μπορεί να γίνουν επεισόδια. Δηλαδή έρχονται τα ΜΑΤ και κτυπάνε όλα τα τραπεζάκια που βλέπεις μπροστά στην αυτή και οτιδήποτε υπήρχε, τρώγαμε ξύλο και μας ξυλώνουν και μας πετάγαν έξω. Γι' αυτό τρελαίνομαι, με νοιάζει πιο πολύ να βλέπω απ' το να φαίνομαι. Με νοιάζει πιο πολύ να καίω απ' το να καίγομαι. Εκεί κειμένομαι, τις φυλακές σας κάνει βάλει, τις συχαίνομαι. Συγκεντρωνόμασταν στα γραφεία, κάθε οργάνωση είχε τα γραφεία της κάπου, εμείς ήμασταν στην Ιπποκράτους, αυτά κτλ. Και πηγαίναμε οργανωμένα σε μπλοκ και πηγαίναμε προς τα Χαυτία, ας πούμε, ή προς κάποιο σημείο για να πάρουμε μία θέση μέσα στην πορεία, γιατί τότε αντιμετωπίζαμε και τις αλυσίδες που έκανε η ΚΝΕ και αυτά και τα λοιπά, που εμπόδιζαν να μπορείς να μπεις και να πας σε μια θέση αυτά και τα λοιπά. Εκεί είχε αρχίσει να το θεωρούν δικό τους φέουδο και να προσπαθούν να αποκλείσουν τον κόσμο από αυτά τα πράγματα. Υπήρξε η θεωρία του αριστεροχουντισμού. Τη θεωρία του αριστεροχουντισμού την έριξε ο Καραμαλής, αλλά τη σιγόνταρε και το ΚΚΕ.
ότι υπάρχουν προβοκάτορες που προέρχονται από τον αριστερίστικο χώρο, συναντιούνται με πρώην χουντικά στοιχεία που υπάρχουν και αυτοί κάνουν τα επεισόδια. Και έτσι η υγειονομική ζώνη ήταν θα απομονώσουμε τους αριστεροχουντικούς που σπάνε, πώς το λένε, τα συμβόλαια που θέλουμε να χτίσουμε μια δημοκρατική κοινωνία. Αυτή η θεωρία του αριστεροχουντισμού ήταν ένα συμβόλαιο που το συμφωνούσαν όλος ο πολιτικός κόσμος, ο επίσημος συν και η αριστερά, για να απομονώσουν και να τσακίσουν τα πιο αγωνιστικά κομμάτια που υπήρχαν. Μετά, γύρω από το 1977, και σε είναι δύσκολα, βάζουν τους αντιτρομοκρατικούς νόμους. Ο αντιτρομοκρατικός νόμος, δηλαδή κυνηγήθηκε κόσμος όπως Αναρχική, ο Φίλιππας και η Σοφία Κυρίτσι. Αυτοί για ένα-δύο μπουκάλια μπύρα δηλαδή τους κυνηγήσαν με τον αντιτρομοκρατικό 774, θυμάμαι καλά τον νόμο ποιος ήτανε, και τότε κανείς δεν τους υπερασπιζόταν τους ανθρώπους. Ο μόνος που τους υπερασπίστηκε ήταν τότε ο καθηγητής Παντίου Σάκης Καράγιοργας, ο οποίος είχε μια πείρα από κίνημα και τους υπερασπίστηκε. Όλοι οι άλλοι καθηγητές, όλοι οι σύλλογοι αυτά και τα λοιπά δεν θέλαν ούτε καν να ασχοληθούν. Ναι, φόβος δεν ήταν ότι ήταν εύκολα. Θυμάμαι μια πορεία που ήμασταν στα προπήλαια, μόλις κατεβήκαμε κάτω από τα προπήλαια, που τα προπήλαια δεν πατούσε μπάτσος, έτσι. Ήταν άσυλο. Αυτά ήταν γερά, δηλαδή μια-δυο φορές για άλλο λόγο μπαίνανε κάποιοι αστυνομικοί στο πανεπιστήμιο, τους βγάζαμε έξω κακήν κακός, δεν υπήρχε. Μόλις κατεβήκαμε κάτω, επίθεση τα ΜΑΤ, πολύ ξύλο, και μετά θυμάμαι μια δικιά μου εικόνα να μαζεύω γυαλιά από ανθρώπους που είχαν χάσει τα γυαλιά τους. Και που θα γύρετε όταν ολόκληρος ο κόσμος εξεγείρεται? Πώς το να δείρετε? Εμένα οι φίλοι μου θα σκοτωθούν στην πύλη, μ' αυτούς που ονειρεύονται να κάψουν τη Βαστίλη. Το 1980 είναι κρίσιμη χρονιά. Καταρχάς η κυβέρνηση Ράλι, ο Καραμανλής έχει πάει στην Προεδρία, υπάρχει κυβέρνηση Ράλι, αποφασίζει την επανένταξη της Ελλάδας στο στρατιωτικό σκέλος του ΝΑΤΟ. Αυτή την κίνηση με το να ξαναμπούμε στο στρατιωτικό σκέλος του ΝΑΤΟ οδήγησε την κυβέρνηση να πάρει και την απόφαση να απαγορεύσει την πορεία στην πρεσβεία. Η ΕΦΕ στην αρχή έχει πάρει μια απόφαση ότι θα κάνουμε πορεία στην πρεσβεία. Έρχεται η απαγόρευση, η πλειοψηφία της, δηλαδή ΚΝΕ, ΠΑΣ, Ρήγας Φεραίος, Δημοκρατικός Αγώνας, πώς λεγόταν τότε, αποφασίζουν να συμμορφωθούν. Προτείνεται ένα μπλοκ από 5-6 οργανώσεις κοινωνικής αριστεράς που δηλώνει ότι θα προχωρήσει να σπάσει την απαγόρευση. Όταν το μπλοκ αυτό έφτασε στο Σύνταγμα, έστρεψε στα λουλουδάδικα να πάει προς τα πάνω και πίσω από αυτό το μπλοκ ερχόταν το μπλοκ του Κουκουέ εσωτερικού. Όταν φτάσαμε στις Αύρες και στις Κλούβες, τραγουδήσαμε το «Πότε θα κάνει ξαστεριά» και ορμήσαμε πάνω στις Κλούβες και στις Αύρες. Έχει κάτι ηρωικό το πώς λες το «Πότε θα κάνει ξαστεριά» και ένα μεγάλο μαζικό μπλοκ πέφτει πάνω εκεί. Η αστυνομία χτύπησε πάρα πολύ και ανελαίητα. Έφτασε να χτυπάει μέχρι και το μπλοκ του Κούκου εσωτερικού που ήταν πολύ πιο μακριά και πίσω, και μέσα από τα χτυπήματα που δώσανε σκοτωθήκανε Κουμής Κανελοπούλου, 2 άνθρωποι, και αυτό δημιούργησε ένα πολύ άσχημο κλίμα σε όλο τον κόσμο που πήρε μέρος στη διαδήλωση αυτή. Είχαμε πάει απροετοίμαστοι, δηλαδή αυτό, μια τέτοιου είδους σύγκρουση θα προϋπόθεται να είσαι πολύ πιο προετοιμασμένος, γιατρούς, δικηγόρους, μια περιφρούς, δηλαδή ούτε ρόπαλα, ούτε μπουκάλια, ούτε τίποτα, πήγες έτσι, δηλαδή απλά είπαμε τα κορίτσια να είναι πιο πίσω και αυτά και τα λοιπά, ή κάποιοι άνθρωποι και αυτά, οπότε το χτύπημα ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Υποχωρήσαμε. Εγώ θυμάμαι ότι ήμουνα στο χώρο των Προπηλαίων σε ένα κτίριο πάνω και έβλεπα τις Αύρες που αλωνίζανε σε όλη την Αθήνα με σιρήνες και αυτά, με μπλε φώτα να αναβοσβήνουν ΜΑΤ, να βαράνε, να κάνουν, να ράνουν, να κάνουν σαν στρατιωτικοί αυτοί. Κλειστήκανε καμιά 200 στο Πολυτεχνείο
και κάναν κάποια που θέλαν να κάνουν μια κατάληψη, αλλά δεν μπορούσε να πλησιάσει το Πολυτεχνείο. Έξω το Πολυτεχνείο πέσαν σφαίρες. Τραυματίστηκε ένας αγωνιστής, Στέφανος Παπαπολυμέρου, από σφαίρα πίσω στο γλουτό. Και την άλλη μέρα υπήρχε μια εικόνα ότι βανδαλίστηκε η Αθήνα από προβοκάτορες, ότι πήγανε να κάψουν την Αθήνα, ότι ήταν ένα κλίμα πάρα πολύ άσχημο. Με όλους ενάντια στην πορεία αυτή που επιχειρήθηκε. Ενώ είχαμε 2 νεκρούς στις κηδείες που κάναν των ανθρώπων αυτών, δεν έγινε καμία κινητοποίηση, καμία αυτή κτλ. Υπήρξε τρόμος μετά, ακόμα και μέσα στις καθοδηγήσεις των οργανώσεων που είχαν πάρει την πρωτοβουλία, γιατί είχε κάνει κινήσεις η δεξιά να βγάλει εκτός νόμου και να συλλάβει τις ηγεσίες αυτών των οργανώσεων. Ή αυτό φοβόντουσαν, τέλος πάντων. Και την επόμενη μέρα που μαζευτήκαμε έξω από το Πολυτεχνείο, υπήρχε η φήμη πως αν προχωρούσαμε που είχαμε πάλι συγκρούσεις κτλ. Δεν το πιστεύω. Πιστεύω ότι έπρεπε να γίνει η πορεία. Παρόλο που, ήταν βάρος να έχεις 2 νεκρούς από μια κίνηση που έκανες, που δεν μπορούσε και να σηκώσει όλο το βάρος μιας τέτοιας κίνησης. Για τον εξουνευτικό χώρο, δηλαδή τον οργανωμένο εξουνευτικό χώρο, λέγεται ότι αυτή ήταν η τελευταία του μεγάλη κίνηση, αλλά και η αρχή μιας πολύ βαθιάς κρίσης. Ποτέ μας δεν επιτεθήκαμε σαν μέλισσες. Ποτέ δεν πάλεψες για κάτι που δεν θέλησες. Εδώ παίρνουν εκδίκηση τα αδέρφια που μου στέρισες. Το βράδυ που κερδίζει το Πασόκ τις εκλογές γίνεται τεράστια διαδήλωση στην Αθήνα από κόσμο. Κατεβαίνουμε κι εμείς σε διαδήλωση και φωνάζουμε να διαλυθούν τα ΜΑΤ. Δηλαδή το αίτημα αυτό να διαλυθούν τα ΜΑΤ εμφανίστηκαν πολύ αργότερα, μετά από 2 χρόνια ή παραπάνω, σε ένα πετροχημικό που ήταν να γίνει στον χώρο του Μεσολογγίου. Δεν τα εμφανίσανε για αρκετό καιρό. Γιατί υπήρχε μια τεράστια αγανάκτηση με το ξύλο που είχαν ρίξει μέχρι τότε. Αποσύρει λίγο τα ΜΑΤ για ένα διάστημα, φτιάχνει όμως ένα νέο σώμα, τα ΜΕΑ. Τι είναι τα ΜΕΑ? Είναι γορίλες με πολιτικά που πάνε πίσω από τις πορείες ή επιλέγουν ανθρώπους ή χτυπάνε ανθρώπους και καμαρώνουν κιόλας ότι είναι ένα νέο σώμα, ΜΑΤ και ΜΕΑ για μια Ελλάδα νέα, φωνάζαμε τότε δηλαδή. Δηλαδή σε πολλές συγκρούσεις που γίνονται και με τον αναρχικό χώρο αυτό κτλ. Υπάρχει αστυνομία που βαράει τα δακρυγόνα αυτά κτλ. Αλλά υπάρχουν οι μεατζίδες που συλλαμβάνουν, που καθαρίζουν, που ξυλοφορτώνουν, που κάνουν, ράνουν αυτά κτλ. Υπάρχει μια αποδιάρθρωση όλου του οργανωμένου αγωνιστικού κομματιού. Και υπάρχει ένα σαν μεθύσι στην ελληνική κοινωνία. Ότι τώρα να... Δηλαδή όταν παλιότερα γύρω από το Πολυτεχνείο έλεγες ο αγώνας συνεχίζεται, δηλαδή ότι οι στόχοι που έβαλε το Πολυτεχνείο δεν έχουν πραγματοποιηθεί, το Πασόκ ερχόταν και σου έλεγε ο αγώνας τώρα δικαιώνεται, έχει δικαιωθεί. Και έχεις από την άλλη μεριά την ΚΝΕ και αυτά, ότι ο αγώνας, το Πολυτεχνείο είναι δικό μας, το κάνει η ΚΝΕ. Έτσι, όπως και τώρα όταν πας στους γιορτασμούς, μπροστά είναι η ΚΝΕ που το έχει όλο βαμμένο αυτό και σου λέει η ΚΝΕ το έκανε αυτό το πράγμα. Και παραδίπλα είναι τα ΕΑΚ στη Σουρνάρα από εκεί και τα λοιπά. Και υπάρχει μια κατάσταση τέτοια που για το παλιό κόσμο που πήρε μέρος σε αυτά δεν πλησιάζει. Δηλαδή σε πιάνει... Δηλαδή δεν μπορώ να βλέπω αυτή την εικόνα δηλαδή. Είναι παραποίηση όλης της κατάστασης δηλαδή. Το 1985 το Πασόκ έχει κάνει μια μεγάλη στροφή με το σταθεροποιητικό πρόγραμμα, χτυπάει διάφορες κινητοποιήσεις που γίνονται, με ΜΑΤ πλέον, χωρίς να ντρέπεται, έτσι. Και στο γιορτασμό του Πολυτεχνείου του 1985 έχουμε τη δολοφονία του Καλτεζά, ενός 15χρονου μαθητή, που γίνανε κάποιες αψιμαχίες στον χώρο της Τουρνάρη, βγήκε ένας δολοφόνος Μελίστας λεγότανε και του ρίξε μια σφαίρα στο κεφάλι. Αυτό ήταν τεράστιο σοκ, δηλαδή να έχουμε νεκρό την ημέρα του Πολυτεχνείου, δηλαδή του γιορτασμού. Έγινε μια κατάληψη του χημείου, αυθόρμητη το βράδυ. Την επόμενη μέρα μπήκανε μέσα ματατζίδες, χτυπήσανε και τους βγάλανε έξω, πιάσαν 37 άτομα και τους δίρανε πάρα πολύ. Και το απόγευμα της επόμενης μέρας κάναμε κατάληψη του Πολυτεχνείου. Έχουμε 4-5 αιτήματα που είναι
να παραιτηθούν οι δύο υπουργοί, πώς το λένε, δημόσιας τάξης και αυτά, Κουτσόγιοργας και Τσούρας τότε, να αφαιθούν οι 37 που πιαστήκαν το πρωί στο χημείο, να πιαστούν οι δολοφόνοι του αυτού κτλ. Και μετά είχαμε κάποιες ομάδες οι οποίες δρούσαν με έναν τρόπο λίγο πιο διαφορετικό, δεν υπολογίζανε το στοιχείο του μαζικού. Αυτό μας φαινόταν εμάς λίγο ξένο. Το επίπεδο της σύγκρουσης ήταν πιο ψηλό από αυτό που εμείς ήμασταν πιο συνηθισμένοι και αυτά και τα λοιπά, και οπότε υπήρχε μια αντιπαλότητα πάνω σε αυτό το πράγμα. Πόσο δακρυγόνο φάγαμε μέσα δεν μπορεί να το φανταστείς, και την ίδια στιγμή τα ΜΑΤ απ' έξω να βαράνε οτιδήποτε κινιόταν απ' έξω και τα λοιπά. Αλλά το κεντρικό σημείο που θέλω να σου πω είναι ότι υπάρχει συνεργασία των ΜΑΤ με τους επενίτες της ΕΠΕΝ, φασίστες τότε, και με διάφορους δόκιμους σχολής αστυνομίας και τα λοιπά, που έρχονται σαν αγανακτισμένοι πολίτες και θέλουν να μπουκάρουν μέσα στο Πολυτεχνείο. Από τύχη δεν κάναν εισβολή τα ξημερώματα της κατάληψης του Πολυτεχνείου τέτοιες ορδές, τέτοιες ομάδες φασιστών με ατζίδων, αστυνομικών και αγανακτισμένων πολιτών. Σε μια στιγμή σπάσαν και την αλυσίδα που είχαμε στην κεντρική πύλη της Πατησίων και προσπαθούσαν να μπουν μέσα, και εκεί πέρα, αν δεν υπήρχε μια αντιμετώπιση και αν δεν υπήρχαν και τα μπουκάλια, δεν ξέρω πού θα ήμασταν τώρα. Κάνω ένα άλμα και πάω στο 95, γιατί είναι και αυτό χαρακτηριστικό. 90-93 έχουμε κυβέρνηση δεξιάς. 93 και ύστερα έχουμε πάλι Πασόκ. Το 95 λοιπόν γίνεται κατάληψη πάλι στο γιορτασμό του Πολυτεχνείου, και υπάρχουν μέσα γύρω στους 500-700 ανθρώπους, όπου τους περικυκλώνουν οι ματατζίδες. Τότε είναι υπουργός ο Σύφης ο Βαλιράκης, και με πρόσχημα ότι αυτοί κάνουν σπασίματα, βανδαλισμούς, δεν ξέρω τι κάνουν, δεν με ενδιαφέρει, συλλαμβάνουν 500 άτομα, 643 άτομα, και πάνε σε δικαστήρια 470 νέους. Τους συλλάβανε, τους πήγανε Γαδά, δακτυλοσκόπηση, αυτό, φάκελο, αυτό και τα λοιπά, και ήταν μια πρώτη μεγάλη μαζική πρόβα, να το πω έτσι, εκαθάρισης και φακελώματος μιας μεγάλης φουρνιάς 500 ανθρώπων, οι οποίοι, πώς το λένε, θεωρήθηκαν ότι είναι επικίνδυνοι για όλα τα πράγματα που θα συμβούν μετά, αυτά και τα λοιπά. Η καταστολή δεν είναι μόνο το ξύλο που θα φας, είναι να κρέμεται μετά ότι έχεις ένα δικαστήριο. Όταν έχεις ένα δικαστήριο, συμμορφώνεσαι λίγο, δεν ξεμητάς, έχεις πίεση από την οικογένεια, από αυτά και τα λοιπά, σύν ότι αυτοί φτιάχνουν φακέλους και γνωρίζουν καλύτερα αυτό το δυναμικό που είναι καινούριο. Έχει πέσει στη πιάτσα νέος κόσμος, δηλαδή, για να μάθουμε ποιοι είναι και δεν είναι. Τα άλλα τα ξέρεις καλύτερα εσύ, ας πούμε, του 8. Βέβαια δεν είναι ακριβώς Πολυτεχνείο, είναι λίγο μετά 6 Δεκέμβρη. Αλλά πάλι έχουμε, δηλαδή μοιάζει με το Καλτεζά αυτό που έγινε με τον Γρηγορόπουλο, μοιάζει πολύ, αλλά πρόσεξε, η αντίδραση που υπήρξε ήταν πολύ πιο μεγάλη από την αντίδραση στο Καλτεζά. Δεν έχουν καθόλου δύναμη αν υπάρχει κάτι πολύ μαζικό. Πιστεύω περισσότερο σε μια τέτοια ιδέα ενός μεγάλου πολύ μαζικού πράγματος. Θα πει ο άλλος, μα θα γίνει αυτό? Πιστεύω πως θα οδηγηθούμε σε τέτοια μεγάλα πράγματα. Και που θα γύρετε όταν ολόκληρος ο κόσμος εξεγείρεται? Πόσο να πήρετε? Εμένα οι φίλοι μου θα σκοτωθούν στην πύλη, μ' αυτούς που ονειρεύονται να κάψουν τη Βαστήλη.